Θα μείνει για πάντα στην ουσία. Ξέρεις τι θα πρέπει να κάνεις βιβλία όταν έρχεσαι. Αν δεν δεις τα συνεχόμενα δεν το ξέρω. Μου το πληρώνεις και μου το χρειάζεται. Το κάνω εγώ. Κανείς δεν τις καρύψε. Να τελειωνοποιήσει βάλει τα κινητά μας. Ωραία, Μάρια.
Καλησπέρα σας. Ανησυχώ. Ανησυχώ τρομερά που είμαι μπροστά σας. Πρέπει να σας πω αυτό που βαθιά νιώθω μέσα μου. Αλλά και να σας διασκεδάσω και να σας κάνω να γελάσετε. Δεν ξέρω τι να πω. Ανησυχώ, τρέμω, αγχώνομαι που είμαι εδώ μπροστά σας και που πρέπει να σας πω κάτι. Δεν ξέρω τι νιώθω ή τι πρέπει να νιώθω. Δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Με αγχώνουν οι λέξεις, τις φοβάμαι. Φοβάμαι να τις ξεστομίσω και θέλω να τις ξορκίσω. Αλλά αυτές εκεί είναι απλά λέξεις. Τι κακό μπορεί να κάνει. Κύριε ένα δάκρυ. Και γιατί πρέπει να βγάλω όσα έχω μέσα μου και πώς πρέπει να τα βγάλω. Πώς έρχεται αυτή η κάθαρση που ρεμεί το νου και την ψυχή. Και αν είσαι σωστρεφής, υποφέρεις. Και αν δεν ξέρεις να περιγράψεις τι νιώθεις. Ποια είναι η συνταγή που μας κάνει ήσυχους και δυνατούς. Ο κόσμος γύρω φωνάζει, γκρινιάζει, θυμώνει, εξωτερικεύει. Δεν ξέρω πώς να το κάνω. Εγώ, κυρίες και κύριοι, φοβάμαι τον φόβο μου. Όλοι έχουν τον τρόπο τους. Οπότε, εγώ θα σας το χορέψω. Ένα κύμα από λέξεις, όλες αποδεκτές, γίνεται κίνηση και σας κλείνει το μάτι. Noche, amiga mía, el alcohol, ¿qué me importa si arriba nos llamen? Cuál tiene sus penas y nosotros anoche nos fumamos. Hoy vas a entrar en mi pasado, tres cosas mi alma herida, amor, pena, dolor. Hoy vas a entrar en mi pasado, los caminos tomar. Qué grande ha sido nuestro amor y sin embargo, mira lo que quedó. Θέλω να πω αυτό που αισθάνομαι, αλλά χωρίς να σκέφτομαι αυτό που αισθάνομαι.
Θέλω να ακουμπήσω τις λέξεις στην ιδέα, χωρίς να χρειάζομαι ένα διάδρομο από τη σκέψη ως τις λέξεις. Δεν κατορθώνω πάντα να αισθάνομαι αυτό που ξέρω πως πρέπει να αισθάνομαι. Η σκέψη μου πάρα πολύ αργά διασχίζει κολυμπώντας στο ποτάμι. Γιατί τη βαραίνουν τα ρούχα που τις φόρεσαν οι άνθρωποι. Θέλω να γδυθώ από ό,τι έμαθα. Θέλω να ξεχάσω τον τρόπο που μου έμαθα να θυμάμαι. Θέλω να ξύσω την πογιά με την οποία μου έβαψαν τις αισθήσεις, να ανοίξω το κουτί με τις αληθινές μου συγκινήσεις, να με ξετυλίξω και να είμαι εγώ. Ένα ανθρώπινο ζώο. Αυτό που γέννησε η φύση. Είμαι ο αργοναύτης των αληθινών αισθήσεων. Φέρνω στο σύμπαν ένα νέο σύμπαν. Φέρνω στο σύμπαν το σύμπαν το ίδιο. Πιστεύω στον κόσμο όπως σε μία μαργαρίτα. Γιατί τον βλέπω, αλλά δεν τον σκέφτομαι. Ο κόσμος δεν έγινε για να τον σκεφτόμαστε. Ο κόσμος έγινε για να τον βλέπουμε, για να συμφωνούμε μαζί του. Γιατί όποιος αγαπάει ποτέ δεν ξέρει τι αγαπάει, ούτε ξέρει γιατί αγαπάει, ούτε καν τι είναι αγαπώ. Αγαπώ είναι η αιώνια αθωότητα. Και η μοναδική αθωότητα είναι δεν σκέφτομαι.
Χορεύω γιατί καταργώ τη σκέψη. Ξεκίνησα να χορεύω μετά από χρόνια μανιώδους διαβάσματος. Νόμιζα ότι επιτέλους ένιωθα μέσα από τις αισθήσεις. Όμως η σκέψη καραδοκεί και εμφανίζεται πάντα εκεί που δεν την περιμένεις. Έκλεισε το θερμοσύφωνα. Να απαντήσω τώρα ή να το αφήσω? Είμαι αρκετή. Να το πάρω το κολλάν ή να δώσω πρώτα μισά κοινόχρηστα? Να λέω αυτά που σκέφτομαι. Εσείς τώρα, κύριε, για παράδειγμα, είμαι σίγουρη ότι σκέφτεστε τι θα φάτε μετά. Ή αν θα φάτε κλείσει από το επιπόλαιο παρκάρισμα για να παρκάρετε εδώ στον νέο κόσμο γιατί έχει τόσο συναισθησμό, ή αν έχετε κλείσει το κινητό. Ή αν θα καταφέρετε να το ανοίξετε χωρίς να το πάρει χαμπάρι κάθε στιγμή. Και αν όπως έχετε χαμηλώσει τη λάμπη στην οθόνη. Χορεύω για να φτύσω τις λέξεις, κάνοντας τις κίνηση, γιατί έτσι εκφράζομαι καλύτερα. Έτσι εκφράζω αυτά που δεν ξέρω, αυτά που φοβάμαι να πω. Ή αυτά που δεν ξέρω τι θέλω να πω. Χορεύω για να μετατρέψω την ανησυχία μου σε μια βροχή αέναων δονήσεων που καταλαγιάζουν την αέναη σκέψη. Χορεύω γιατί είναι ο τρόπος μου. Να αγγίζω και να σπάω τη μοναξιά μου σε φόρμες που στην καθημερινότητα δεν είναι αποδεκτές. πατήσω το κουμπί της βραδύτητας. Η αφύση και η αναμονή, αυτό, να καταρρεύσει. Ο άλλος είναι ένα μέσο για να καλυφθεί στα γρήγορα η συναισθηματική ανάγκη για εγκύτητα. Οι επιλογές είναι άπειρες. Εξάλλου στο κουμπί των επιλογών έχεις την πρώτη θέση και καλά κάνεις. Μπαίνω σε ένα τεράστιο σούπερ μάρκετ με δελαστικούς διαδρόμους προσφορών. Θα χτυπήσω τη βρω ιστερικά ή θα πάθω κρίση πάνω που θα γυρίσω στο σπίτι μου.
Η βραδύτητα και η ταχύτητα είναι δύο συναισθηματικές καταστάσεις που νιώθω ότι λειτουργούν λάθος. Ναι, ξέρω. Δεν υπάρχει λάθος. Ναι, φυσικά. Πόσο ανόητη, πόσο μικροαστικό και συντηρητικό ακούστηκε τώρα αυτό. Ναι, ναι. Εννοείται ότι αποδέχομαι τους πάντες. Όλους. Συγγνώμη. Την μπέρδεμα. Δεν ήθελα να πω ακριβώς αυτό. Δεν ήθελα να το πω έτσι. Όταν η βραδύτητα και η ταχύτητα λειτουργούν λάθος, τα συναισθήματα καταπνίγονται. Μένουν μετέωρα και συνήθως αργοσβήνουν πανηγυρικά καλυμμένα από μια προοδευτική αποδοχή. Η πληθώρα των επιλογών είναι ανακουφιστική, αλλά συνάμα τραγική. Ο άνθρωπος έχει φτιαχτεί για να τρέχει όταν ενθουσιάζεται, για να επιβραδύνει όταν θέλει να ακούσει τον άλλον, να τρώει όταν πεινάει και να πίνει νερό όταν διψάει. Επιβραδύνω για να συνδεθώ μαζί σου. Τρέχω για να μην σε χάσω. Κλείνω το κινητό. Κλείνω το κινητό. Κοντράρω την αυτοματοποιημένη μου ταχύτητα να το κοιτάζω κάθε 5 λεπτά. Λες και κοιτάζοντάς το θα αλλάξει ο κόσμος. Είμαι συνδεδεμένη με μια ψευδαίσθηση ζεστασιάς. Το κλείνω και μαζί του κλείνω όλες τις άπειρες πιθανές επιλογές. Είναι χειμώνας. Πρωί. Έξω στη βεράντα μου ένας δυνατός ήλιος ζεσταίνει σαν καλοκαίρι και εγώ κάθομαι με πουλόβερ και σόμπα στο σκοτεινό μου σαλόνι. Κλείνω το κινητό. Βγαίνω έξω. Το παίρνω μαζί μου βέβαια, αλλά κλειστό. Όταν είναι κλειστό, μεταμορφώνεται απλά σαν ένα ταπεινό, αθόρυβο, αντικείμενο, σαν έναν αναπτήρα ή ένα στυλό. Νιώθω ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Τα πάντα αλλιώς. Νιώθω ότι δεν είμαι πια χαμένη, αλλά αυτός που θα με δει μπορεί να τρέξει για να με ρωτήσει το όνομά μου. Ναι, το όνομά μου. Ούτε καν το τηλέφωνό μου. Νιώθω ότι κάποιος μπορεί να επιβραδύνει. Να χάσει κάτι από το πρόγραμμά του. 1 λεπτό, 1 ώρα, 1 ολόκληρη μέρα, σιγά. Αρκεί να μάθει πώς με λένε. Αρκεί να μάθει τι μου αρέσει να τρώω όταν ξυπνάω το πρωί. Νιώθω ότι θέλω να το κλείσω. Νιώθω ότι θέλω να το κλείσω και να μην το ξανανοίξω ποτέ. Νιώθω ότι είμαι εγκλωβισμένος σε έναν αντιανθρώπινο κλειό μετέωρων συναισθημάτων. Τίποτα δεν γίνεται. Γιατί η ταχύτητα νούμερο 1 είναι η ταχύτητα της αυτοδιάσωσης. Και αυτοδιάσωση είναι να λειτουργείς σαν πολυεργαλείο. Χωρίς συνείδηση, χωρίς ζεστασιά. Ναι, καλά παιδιά όλοι, ναι. Αλλά αυτή είναι η μεγάλη παγίδα. Καλά πολυεργαλεία περιορισμένης χρήσης. Πάμε καλύτερα για ύπνο. Αχρησιμοποιητή. Κοιτάζω εδώ και 10 λεπτά μια πινακίδα. Μην πατάτε. Ανοίγω το κινητό. Είναι ήρεμο και πεντακάθαρο. Με τα εικονίδια σταθερά στις θέσεις τους. Τίποτα δεν έχει σαλέψει τον κόσμο. Αναμενόμενα, τακτοποιημένο και ρυθμισμένο. Όπως ο θάνατος. Και ο έρωτας.
Λώνω ολόκληρο στο χορτάρι και ξεχνάω ό,τι μου έμαθαν. Ό,τι μου έμαθαν δεν μου έφερε ποτέ πιο πολύ ζέστη ή πιο πολύ κρύο. Ό,τι μου έδειξαν δεν μου άλλαξε ποτέ τη μορφή ενός πράγματος. Ό,τι μου έμαθαν να βλέπω δεν άγγιξε ποτέ τα μάτια μου. Είμαι στο σούπερ μάρκετ και μιλάω με την ταμεία, χωρίς να τη βλέπω. Ό,τι μου έδειξαν ποτέ δεν ήταν εκεί. Εκεί ήταν μόνο αυτό που ήταν εκεί. Μου μίλησαν για τους ανθρώπους, για την ανθρωπότητα, μα εγώ δεν είδα μήτε ανθρώπους, μήτε ανθρωπότητα. Είδα πολλούς ανθρώπους, τρομερά διαφορετικούς μεταξύ τους, ο ένας χωρισμένος από τον άλλον, από ένα διάκαινο χωρίς ανθρώπους. Σήμερα ένας κύριος με σταμάτησε στον δρόμο και με ευχαρίστησε που του έδωσα όσο χρόνο χρειάστηκε για να παρκάρει με ένα χαμόγελο και ένα τύπο άστραφτα. Ένιωσα πλήρη ευτυχία. Τον ένιωσα οικογένεια. Μετά ντράπηκα και έφυγα. Δεν ξέρω τι είναι να γνωρίζω. Δεν βλέπω προς τα μέσα. Δεν πιστεύω πως υπάρχω πίσω από μένα. Δεν θέλω να βγαίνω με τους φίλους μου για να μιλάμε, αλλά για να κάνουμε μαζί πράγματα. Λες, ζήσε στο παρόν, Ζήσε μόνο στο παρόν. Όχι. Δεν θέλω το παρόν. Θέλω τα πράγματα που υπάρχουν, όχι το χρόνο που τα μετράει. Είναι στιγμές που νιώθω ότι έχω άπλετο χρόνο και απλά δεν κάνω τίποτα. Και θα ήθελα να είμαι αγκαλιά με αυτόν που αγαπώ κάνοντας τίποτα. Ή τα πάντα. Τι είναι το παρόν? Είναι ένα πράγμα σχετικό με το παρελθόν και το μέλλον. Είναι ένα πράγμα που υπάρχει επειδή υπάρχουν άλλα πράγματα. Το μόνο που θέλω είναι η πραγματικότητα. Τα πράγματα χωρίς παρόν. Νομίζω ότι οι άνθρωποι χάνουμε στιγμές ευτυχίας. Και η ευτυχία θα μπορούσε να είναι διαρκής. Τουλάχιστον περισσότερο διαρκής από αυτό που έχουμε διδαχθεί. Δεν θέλω να συμπεριλάβω το χρόνο στο σύστημα μου. Δεν θέλω να σκέφτομαι τα πράγματα σαν παρόντα. Θέλω να τα σκέφτομαι σαν πράγματα. Και τις υπόλοιπες στιγμές τρέχω με έναν τρομακτικά γεμί τρόπο χωρίς να βλέπω τίποτα και κανέναν. Προσπαθώ να τους δω, αλλά δεν τους βλέπω. Οι άνθρωποι σταματήσαμε να παίζουμε και αυτό είναι τόσο βαρετό και μας κάνει γρήγορους. Δεν θα έπρεπε καν να τα θεωρώ πραγματικά. Δεν θα έπρεπε να τα θεωρώ τίποτα. Ναι, θα έπρεπε να τα βλέπω. Να τα βλέπω, μόνο να τα βλέπω. Να τα βλέπω χωρίς να μπορώ πια να τα σκέφτομαι. Να τα βλέπω χωρίς χώρο, μήτε χρόνο. Να τα βλέπω αδιαφορώντας για όλα εκτός από αυτό που βλέπει κανείς. Τόσο απλό είναι. Αυτή είναι πια αυτή η επιστήμη του βλέπω, που δεν είναι καμία. Είμαι στο σούπερ μάρκετ και μιλάω με την ταμεία χωρίς να τη βλέπω. Η ανθρωπότητα είναι μια επανάσταση σκλάβων. Η ανθρωπότητα είναι μια κυβέρνηση που σφετερίστηκε ο λαός. Υπάρχει γιατί τη σφετερίστηκε. Αλλά σφάλει, ναι. Σφάλει γιατί σφετερίζομαι. Δεν έχω το δικαίωμα. Αφήστε επιτέλους να υπάρξει ο εξωτερικός κόσμος. Αφήστε να υπάρξει η φυσική ανθρωπότητα. Γιατί μου το είπε τώρα αυτό? Μήπως να το έλεγα? Κάποιες στιγμές δεν σκέφτομαι απολύτως τίποτα. Κι όμως έχω μια αίσθηση ότι κάτι με είχε απασχολήσει. Αλλά δεν θυμάμαι τι. Ειρήνη σε όλα τα προ-ανθρώπινα πράγματα, ακόμη και στον άνθρωπο. Ειρήνη στην παντελώς εξωτερική ειρήνη του σύμπαντος. Υπάρχει αρκετή μεταφυσική στο να μην σκέφτεσαι τίποτα. Όταν ήρεμα και ειλικροτικά κοιτάζω τα πράγματα γύρω μου χωρίς ανησυχία, έρχεται μια δεύτερη, τρίτη, τέταρτη σκέψη να μου υπενθυμίσει το πόσο σημαντικό είναι ένα γεγονός που έγινε πριν 10 χρόνια. Πριν 10 λεπτά. Ή που ενδέχεται να γίνει. Τι να σκέφτομαι εγώ για τον κόσμο? Πού να ξέρω τι να σκέφτομαι για τον κόσμο? Αν αρρώστανα θα το σκεφτόμουν. Όταν συμβαίνει αυτό, η ανησυχία μιας της άρεστης εικόνας που έχω στον εσωτερικό σκληρό της μνήμης μου και που εμφανίζεται έτσι ξαφνικά, χωρίς να ξέρω τι να την κάνω, έχει το ίδιο βάρος με το ότι δεν προλάβαινα να περάσω σήμερα από το βιβλιοπωλείο που ήθελα ανάμεσα στις δουλειές μου. Τι να την κάνω? Δεν χρειάζεται να την κάνω τίποτα. Τι γνώμη έχω εγώ για τα πράγματα, Τι ιδέα έχω για τις αιτίες, για τα αποτελέσματα. Είναι ευτυχία να μπορείς να πηγαίνεις παρακάτω χωρίς να κολλάς την κάθε σκέψη. Μια ώρα μετά, όταν που θα τη θυμάσαι, η επίλυση των πάντων από εσένα τον ίδιο είναι μια κουραστική ύβρις.
απέναντι στην άρτια τελειότητα του κόσμου, που είναι ατελής. Δεν ξέρω. Για μένα σκέφτομαι. Είναι κλείνω τα μάτια και δεν σκέφτομαι. Όποιος στέκεται για πολλή ώρα στον ήλιο και κλείνει τα μάτια, αρχίζει να μην ξέρει τι είναι ήλιος, αλλά να σκέφτεται πολλά πράγματα όλο ζέστη. Αλλά ανοίγει τα μάτια και βλέπει τον ήλιο και πια δεν μπορεί να σκέφτεται τίποτα. Γιατί το φως του ήλιου αξίζει πιότερο από τις σκέψεις όλων των φιλοσόφων και των ποιητών μαζί. Το φως του ήλιου δεν ξέρει τι κάνει. Γι' αυτό και δεν σφάλει. Και είναι καλό και κοινό για όλους. Πάω για ύπνο. Με εμπιστοσύνη ότι ο μαγικός μου κόσμος μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει χωρίς να διαχωρίζεται από την πραγματικότητα. Και αυτό με κάνει να βλέπω, να επιτρέπω και να αφήνομαι στη ροή των πραγμάτων. Εγώ δεν έχω φιλοσοφία. Έχω αισθήσεις. Αν μιλάω στη φύση, δεν είναι γιατί ξέρω τι είναι, αλλά γιατί την αγαπώ. Και γι' αυτό ακριβώς την αγαπώ. Γιατί όποιος αγαπάει, δεν ξέρει τι αγαπάει. Ούτε ξέρει γιατί αγαπάει. Ούτε καν τι είναι αγαπώ. Αγαπώ είναι η αιώνια αθωότητα. Και η μοναδική αθωότητα είναι δεν σκέφτομαι. Έτσι αγαπώ. Και έτσι ίσως μπορώ να αποκοιμιέμαι, νιώθοντας ένα ελαφρύ αεράκι στο πρόσωπό μου. Όταν ήρθε μέσα, ήταν γεμάτη νερό και ήλιο. Έμοιαζε όνειρο. Έμοιαζε κομμάτι της φαντασίας μου. Άρχισα να φαντάζομαι ότι υπάρχουν διπλές πραγματικότητες. Το ρολόι έγραφε ώρα που μία έτρεχε, μία σταματούσε. Εκείνη με κοίταξε με απορία. Οι εποχές είχαν αλλάξει τόσο που έβρεχε αστέρια. Οι ράγες αντιχούν ένα ανίποτο φως. Τα μάτια σου είναι βουνά, νερό και ελεύθερη πτώση. Όταν η σκέψη γίνεται συναίσθημα, φοβάμαι. Όταν η σκέψη με κουράζει, ανησυχώ. Νιώθω ότι κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Είμαι χαμένος σε παράλληλες δράσεις. Πάντα θαύμασα τους ανθρώπους που μπορούν να αποκοιμιούνται σε ένα δευτερόλεπτο οπουδήποτε. Αν θα με ρώταγαν σήμερα τι θα ήθελα να γίνω όταν μεγαλώσω, θα έλεγα ακριβώς αυτό.
να αποκοιμιέμαι σε ένα δευτερόλεπτο οπουδήποτε. Αποφασίζω να πιστευτώ την συνέχεια των κυτάρων μου στο άπειρο και να βυθιστώ στην αποδοχή της ευαισθησίας μου, γιατί είναι ασφαλής. Και εκεί η σκέψη συρριγνώνεται και αφήνει χώρο σε αυτό που συμβαίνει. Κυρίες και κύριοι, ας επιτρέπουμε στο σώμα μας να δονείται και ας σταματήσουμε να απαγορεύουμε την κάθε του δόνηση. Βουτάω στη θάλασσα χωρίς ρούχα και μετά νιώθω το νερό πάνω μου να το στεγνώνει ο απογευματινός ήλιος και αποκοιμιέμαι με ένα ελαφρύ αεράκι να μου χαϊδεύει το πρόσωπο. Πίνω μία ζεστή σοκολάτα, ενώ έξω βρέχει καταρακτός. Τρώω με τους αγαπημένους μου ανθρώπους ένα μεσημέρι. Κάθομαι στο παγκάκι και χαζεύω. Τη μυρωδιά του καφέ και της βροχής, το φλερ που καταλήγει σε κοιτάω το ρολόι. Γράφει πραγματικά. Μπράβο ρε αγόρινα μου! Μπράβο και πήγα να σου ρίξω το πίνακα ρε φιλέ! Μπράβο ρε Καρίνα! Προφορά 0 ρε! Αυτά ρε! Προφορά 0 ρε! Μπράβο Βασάκα μου! Μπράβο ρε φίλε! Όχι εντάξει! Θα πες ακριβώς, σκέψου λίγο τα έργα. Ακριβώς. Σεισμός, καταστροφή. Ναι, εσύ το προκάλεσες αυτό, το καταλαβαίνεις. Ρε εσύ ήταν καλό που βρεθήκαμε προχθές και φάγαμε όλοι μαζί και συζητήσαμε για το έργο, γιατί πραγματικά. Ρε εσύ, ό,τι είπαμε το έκανες. Όλα. Εκτός εντάξει, λίγο από το εκκλησιολογικό, αλλά αυτό θα το συζητήσουμε το όχι, ήταν λίγο στατικό η αλήθεια, δεν έχει να κάνει με σένα, είναι λίγο τεχνικό. Δεν είναι καθαρά τεχνικό. Αριστερά θα το βρει. Να ζωγραφίσω. Θα το βρει. Όχι, δεν θα φορτώσουμε τώρα και το ακόμα και τα λέει τόσο καλά. Ούτε ο Ντενίρο δεν τα λέει έτσι. Δηλαδή, εγώ συγκλονίστηκα πραγματικά. Πραγματικά, παιδιά, δεν τελειώνει αλλιώς η πρόβα μετά από αυτό. Κάρλος, σήκω από την καρέκλα. Σήκω την καρέκλα του Μπάμπη. Συγγνώμη, αυτό είναι του Μπάμπη. Του Πεσόα, την καρέκλα του Πεσόα. Σήκω ρε Κάρλος, εγώ είπα Πεσόα, δεν μου είπες ότι είμαι Πεσόα. Όλοι είστε ο Πεσόα, αλλά αυτή είναι η καρέκλα του Μπάμπη. Σημειολογικά δεν τα έχουμε πει από την πρώτη πρόβα, εσύ το σημαίνω, το σημαίνω μου, δεν έχεις μπερδέψει όλα. Είσαι στο τελάρο. Είσαι στο τελάρο. Αυτός είναι στη γραφομηχανή και ο άλλος είναι εκεί, στον Παντονεόν. Έχει φρικάρει, παιδί μου, ο άνθρωπος! Πήγαινε προς τα εκεί! Έχει φρικάρει, σου λέω ότι φρικάρει! Θα με παίρνει το βράδυ πάλι και θα μου λέει... Μια χαρά, cool, άστο να σκάσει που θέλει. Έχει φρικάρει, τα λέω! Δεν πειράζει, ρε κορίτσι μου, πες μου λίγο, θα αλλάξει κάτι εδώ πέρα, έχει σκεφτεί κάτι να γίνει. Γιατί ήταν ένα μονότονο πράγμα που κάθεται μπροστά και τα λέει. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι, δεν είναι, είναι πάρα πολύ. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά. Τώρα εντάξει, είναι πάρα πολύ. Ναι, σαν σκηνοθέτης έτσι να πει κάτι. Έχω να πω κάτι που εντάξει, εσύ ειδικά θα τρελαθείς. Ξέρω ότι είναι μια μέρα πριν την πρεμιέρα και δεν πρέπει να κάνουμε αλλαγές, αλλά εσύ ειδικά θα οδειάζεις, ρε παιδί μου, θα οδειάζεις. Τώρα οι άλλοι, Μ' αρέσει. Ναι, λοιπόν, παιδιά, μετά το πραγματικό που λέει ο Κάρλος. Στο δεύτερο μονόλογο στο τέλος. Ναι, μετά το πραγματικό αυτό Μετά, που κάνουμε. ναι. Κοιτάω το ρολόι μου, γράφει Μετά το πραγματικό, μία φορά λέμε το πραγματικό στο έργο εκεί. Ρε παιδιά τώρα, θα μπει λίγο τέρμα metal. Είναι η μόνη στιγμή που δεν θα παίξει. Εγώ θα παίξω. Όχι, θα βάλει ο Μάριος πάνω τέρμα metal. Θα μπει. Η heavy metal. Τι λέτε. Τέρμα. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, εκεί που θα το περιμένει ο κόσμος θα γίνει χαμός. Δηλαδή θα μπει κάτι πολύ σκληρό metal και θα σπάσει όλη. Μαρία, γίνεται μια παράσταση για το. Το Μαρία, και κάνουμε μια παράσταση για το Πεσόα και το. Είσαι εναλλακτικός, γιατί τώρα τα λες. Πού το μου δεις το κορίτσι μου. Κάνουμε μια παράσταση για το Πεσόα και το αργεντινικό τάγκο για πολύ μέτα. Δεν Το κολλάει. ήξερα, αλλά δεν περίμενα από σένα, περίμενα τον Κώστα, ας πούμε. Μαρία, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Θεατρικά δεν κολλάει, ρε παιδί. Γιατί δεν κολλάει Γιατί θεατρικά. δεν κολλάει θεατρικά. Δεν γίνεται αυτό Και το ποιος το πράγμα. λέει ο Στανισλάβσκι και το λέει δεν κολλάει θεατρικά. Μαρία, ποιος του βάζει αυτές τις ιδέες με την κεφάλι Να σου. πάλι με τις ιδέες. Μην κάνεις παιδί καλύτερη, θα του λες τις βλακίες και το κάνεις το παιδάκι. Μαρία, με κάποιον το συζήτησες. Δεν μπορεί να το συζήτησες Με μέχρι να μην κανέναν. ξέρεις για Δεν μένα και έχω τώρα μου μιλήσει λες. με κανέναν, παιδιά, με κανέναν. Χθες το βράδυ μίλησα
μίλησα λίγο με την Νίκη, την αδερφή μου. Πολύ ωραία. Μαρία μου, άκου να σου πω πρώτη και τελευταία φορά. Επειδή η αδερφή σου είναι μεταλλού, δεν θα βάλουμε εδώ πέρα παντέρα και εισιτήσει. Τελείωσε. Όχι, στενήθη. Όχι. Η αδερφή μου δεν είναι μεταλλού, κάνετε μουσική για το εθνικό. Έλα πάλι Για το εδώ πριν, εθνικό. πες. Εντάξει, μπράβο, έχει κάνει μουσική. Δεν θα την κάνει, εδώ πέρα δεν είμαστε εύκολοι. Έλα, Όντως θα κάνει μουσική τώρα. είσαι πολύ συντηρητικός. Δεν είναι πια συντηρητικό τώρα που Εντάξει, ξέρετε, δηλαδή εντάξει μια τώρα. ιδέα είπαμε. Όχι ρε Μαρία, ό,τι βρίσκει να θες πρέπει να Θέλετε κάνουμε να τα πάμε δικά στο σου γρηγόρι πλακία. απέναντι να φάμε Ναι, καμία πάμε μπάρα να και να φας μπάρα, να μιλήσουμε. ηρεμήσεις. Έλα τώρα, Εντάξει, σε τώρα παρακαλώ. μαλακίες πάλι, Πάπη. Άντε. Η κούραση όλων των προσδοκιών και όλων όσα αυτές περιέχουν. Η απώλεια των προσδοκιών, το άχρηστο της ύπαρξής τους. Η εκ των προτέρων κούραση που πρέπει να τις έχεις για να τις χάσεις ύστερα. Η πληγή που σου αφήνει. Η ντροπή του νου που τις είχες γνωρίζοντας το τέλος τους. Είναι από τις ψυχές εκείνες που οι γυναίκες λένε τους αγαπούν. Μα που ποτέ δεν αναγνωρίζουν. Τις ψυχές εκείνες που και να αναγνώριζαν, ποτέ δεν θα τις είχαν αναγνωρίσει. Υποφέρω. Υποφέρω τη λεπτότητα των συναισθημάτων μου με προσοχή περιφρονητική. Διαθέτω όλα τα απαραίτητα μέσα για τα οποία θαυμάζονται οι ρομαντικοί ποιητές, ακόμα και την έλλειψη εκείνων των μέσων που διακρίνει τους αληθινούς ρομαντικούς ποιητές. Βρίσκω εν μέρει την περιγραφή μου σε διάφορα μυθιστορήματα ποικίλων πλοκών, όπου είμαι συνεχώς ο πρωταγωνιστής.
Η ουσία της ζωής μου, όπως και της ψυχής μου, έγκυται στο να μην είμαι ποτέ πρωταγωνιστής. Το ζήτημα είναι να μην υποφέρεις για να κάνεις τέχνη. Έλεος. Απλά πράγματα. Το να υποφέρεις είναι ντεμοντέ. Είναι όπως και το κάπνισμα. Está pasado de moda. Απλά τα λέει και τα ζώα. Ελαφρύ, ελαφρύ, πολύ ελαφρύ. Ένα αεράκι πολύ ελαφρύ, περνάει και φεύγει. Πάντα πολύ ελαφρύ. Κι εγώ δεν ξέρω τι σκέφτομαι, μήτε να το μάθω θέλω. Να ταξιδέψω. Για να ταξιδέψω, φτάνει να υπάρχω. Πηγαίνω από μέρα σε μέρα, σαν από σταθμό σε σταθμό, στο σιδηρόδρομο του κορμιού μου ή του πεπρωμένου μου, σκυμμένος πάνω από τους δρόμους και τις πλατείες, πάνω από τα πρόσωπα και τις χειρονομίες. Πάντα ίδια και πάντα διαφορετικά. Όπως τελικά είναι τα τοπία. Εάν φαντάζομαι βλέπω, τι παραπάνω κάνω ταξιδεύοντα. Μόνο μια αδυναμία ακραία της φαντασίας δικαιολογεί τη μετακίνηση σαν μέσο πλήρωσης των αισθήσεων. Κάθε δρόμος θα σε οδηγήσει στην άκρη του κόσμου. Αλλά η άκρη του κόσμου, από τότε που ο κόσμος εξαντλήθηκε όταν τον φέραμε όλον βόλτα, είναι το ίδιο μέρος από που έφυγες. Στην πραγματικότητα, η άκρη του κόσμου, όπως και η αρχή του, είναι η προσωπική μας σύλληψη του κόσμου. Μέσα μας είναι που τα τοπία έχουν τοπίο. Εάν τα φαντάζομαι, τα δημιουργώ. Και αν τα δημιουργώ, υπάρχουν. Και εφόσον υπάρχουν, τα βλέπω. Όπως βλέπω και τα άλλα. Γιατί να ταξιδέψω? Στη Μαδρίτη. Στο Βερολίνο. Στην Περσία. Στην Κίνα. Στο καθέναν από τους δύο πόλους. Από αλλού θα μπορούσα να βρίσκομαι με τη δικιά μου ιδιαιτερότητα και το δικό μου τρόπο να αισθάνομαι. Η ζωή είναι αυτό που εμείς την κάνουμε να είναι. Τα ταξίδια είναι οι ίδιοι οι ταξιδιώτες. Και αυτό που βλέπουμε δεν είναι αυτό που βλέπουμε. Είναι αυτό που είμαστε. Στη Μαδρίτη. Στο Φομπέν. Στο Βερολίνο. Στο Ιωάννεσμπουργκ. Στην Περσία. Στη Νέα Υόρκη. Στη Στην Βηρητό. Κίνα. Στον καθέναν από τους Στην δύο Αθήνα. πόλους. Πού αλλού θα μπορούσα να Στην βρίσκομαι Άλυμο. με τη δικιά μου ιδιαιτερότητα Στο και τον Μάλι. δικό μου τρόπο να αισθάνομαι. Η ζωή είναι αυτό που εμείς την κάνουμε να είναι. Τα ταξίδια είναι οι ίδιοι οι ταξιδιώτες. Και αυτό που βλέπουμε Στη Λισαβόνα. δεν είναι αυτό που βλέπουμε. Είναι αυτό που είμαστε.
Μαρία, τα λέω καλά. Αυτό το τελευταίο είναι τέρμα ποιητικό και νομίζω ότι δεν το έχω. Μα γι' αυτό μου το έχεις το Μαρία, θα γελάει κόσμο μαζί μου. Έλα να το κάνουμε, σε παρακαλώ. Έχουμε πάλι, τελείωσε για σήμερα η πρόβα, δεν τα είπαμε. Παιδιά, λίγο ξεκούρασε, αύριο πρεμιέρα, μια χαρά. Τα λες τέλεια ρε Γάμπη, πολύ καλά, αλήθεια. Πείτε ρε παιδιά και εσείς το τέλε καλά. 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 Επιστέψτε, επιστέψτε. Θέλετε να πάμε για μια μπύρα να το κάνουμε? Έχω πονοκέφαλος. Τι έχεις? Πονοκέφαλος. Πονοκέφαλος. Σου δώσω ένα δεπών. Θα αφείς. Τέλος. Κώστα. Έχω μια πολύ σημαντική πρόβα. Έλα ρε Κώστα, πάμε, θα φύγει, έλα, τελειώνει τώρα. Μια μπύρα, μισή ώρα, μια ώρα, αυτό. Τέλος. Μαρία. Εγώ βαρέθηκα, κάθε φορά που τελειώνουμε πρόβα. Μαρία. Ωραία Μαρία, κάθε φορά δηλαδή, σε πόσες γλώσσες πρέπει να σε παρακαλέσει το γρήγορη με. Μην κάνεις ούτε καλά, γιατί να κάνω την ώρα με μια παραγωγή. Τελείωνε, πάμε μια μπύρα δηλαδή. Πάμε. Αρκεί να... Να σου πω κάτι. Πιστεύω ότι άμα δεν θέλω να κάνω πλάσταση στο κατάλαβα. Ούτε πολύ για τη δική μου, δηλαδή. Ναι, αυτό λέω. Δεν είσαι πελώνει και γρήγορα και δεν έχεις τέλειο. Και δεν έχεις χρόνο να τα ξέρεις. Έχεις χρόνο να τα αναλύσεις όλα. Συγγνώμη, κάτι πολύ Την εμείς είναι πολύ ωραία. Αλλά και τι είναι ώρα, ξέρω εγώ. Η Βίκη άρχισε πάρα πολύ να καταλάβετε τις ζωγραφίες. Είστε από τουλάχιστον 3 φορές. Δεν ζωγραφίζει.